Έλα, αυτό το ξανακούσαμε. Ξανακούσαμε αυτό. Δεν μπορεί. Πρέπει να φιληθούμε το θυμάμαι. Καλά, αυτό είναι όλοι βέβαια. Είναι σε μια κουβέντα. Δίκαιο κιόλας. Ήρθε η ώρα να υποθεί. Ήρθε η άλλη. Ήρθε η αυτή ρε. Ο Κάκος. Σταθερότητας δεν. Ναι, κάτω. Δεν θα κάνω το πράγμα. Ή θα κάνω κάτι, ή θα κάνω κάτι. Και ακόμα, να πάω εγώ και μου αρέσει όμως να το κάνω, δεν το κάνω. Γιατί μου αρέσει ότι μετά από ένα χρόνο και μετά από 2 ή 3 θα σου βγάλω φωτογραφίες μετά από ημερομηνία